Αγαπητέ μου θεατάκο, τι μου γίνεσαι. Από εδώ και στο εξής, στα πειράματα της Smart Chemistry θα πρωταγωνιστεί μαζί μου και η Χριστίνα. Αυτή είναι η Χριστίνα σε περίπτωση που αναρωτιέσαι ποια είναι η Χριστίνα. Αν πάλι δεν σε νοιάζει ποια είναι η Χριστίνα, ούτε εμένα με νοιάζει που δεν σε νοιάζει, εγώ θα σου πω ούτως ή άλλως για να μην ακούω την κρίνια της μετά. Στο πείραμα με το γάλιο μας είχε δανείσει την παλάμη της για να λιώσουμε το μέταλλο, ενώ είχε πει και το ποιηματάκι της στο πείραμα πυράνχας. Αποφάσισα να της δώσω προαγωγή από απλό πειραματόζωο σε συμπαρουσιάστρια, αφού πάντα μια γυναικεία παρουσία προσελκύει περισσότερο κόσμο και δίνει μια έξτρα πινελιά ποιότητας, ειδικά αν εμφανίζεται ημίγυμνη. Επιπλέον, μετά από αυτό το βίντεο θα τα φτιάξει σίγουρα μαζί μου, αφού θα ικανοποιήσω το ψώνιο της για δημοσιότητα. Τι κάνεις εκεί ρε, πας καλά? Μια χαρά, εσύ? Τι βλακίες έλεγες? Δεν έλεγα, τα καλύτερα. Άρχισα 2 λεπτά και με έκανες ριζιλί. Τα καλύτερα έλεγα, τα καλύτερα. Ποια καλύτερα? Εγώ δεν θα παίξω στα πειράματα μαζί σου. Κάτσε, τι? Θα τα κάνεις μόνος σου. Όχι, δεν είχαμε πει έτσι. Μόνος σου θα τα κάνεις. Αλλιώς θα τα σβήσεις όλα τώρα, εδώ μπροστά μου. Και θα τα ξαναπάρουμε από την αρχή. Καλά. Τώρα. Γεια σου αγαπητέ μου θεατάκο, τι μου γίνεσαι. Αυτή είναι η Χριστίνα και από εδώ και στο εξής θα πρωταγωνιστεί μαζί μου στα βίντεο της Smart Chemistry, ενώ θα εκτελεί και πολλά από τα πειράματα. Χριστίνα, πες μας πώς νιώθεις που από εδώ και στο εξής θα είσαι συμπαρουσιάστρια μαζί μου στα βίντεο της Smart Chemistry. Χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι τόσο ενθουσιασμένη, ελπίζω η θετική σου ενέργεια να εκτοξεύσει το κανάλι. Χριστίνα, πες μου κάτι όμως. Ναι, Δημήτρη. Γιατί ήρθες ντυμένη έτσι και δεν φόρεσες εκείνο το μπικίνι που είχα αφήσει έξω από το δωμάτιό σου? Τώρα θα σου πω. Όχι, εντάξει, περίμενε. Αγαπητέ μου θεατάκο, τι μου γίνεσαι. Βρίσκομαι στην ευχάριστη θέση να σου ανακοινώσω ότι από εδώ και στο εξής τα πειράματα της Smart Chemistry δεν θα παρουσιάζονται και θα εκτελούνται μόνο από εμένα και τους μαθητές μου, αλλά και από τη Χριστίνα. Γεια σου, είμαι η Χριστίνα, η νέα παρουσιάστρια των πειραμάτων της Smart Chemistry. Επιτέλους, καιρός ήταν να προσθεθεί και λίγη ποιότητα σε αυτό το κανάλι. Ψτ, θεατάκο μου είχε φάει τη ζωή. Τι να σου λέω, βάλε με να παίξω, βάλε με να παίξω. Έχουν παίξει όλοι εκτός από μένα. Γκρίνια όλη την ώρα, δεν μπορούσα να την ακούω, έπρεπε να τη βάλω να παίξει. Εντάξει, δεν καίγόμουν και ιδιαίτερα να παίξω στα πειράματα, αλλά με πίεσε τόσο πολύ που περισσότερο δέχτηκα για να μην τον ακούω όλη την ώρα. Με είχε κουράσει απίστευτα. Φυσικά και δεν επέλεξα τη Χριστίνα στην τύχη για συμπαρουσιάστρια των πειραμάτων της Smart Chemistry. Πριν γίνει αυτό, πέρασε από σκληρή οντισιόν και εκτέλεσε μόνη της ένα πάρα πολύ δύσκολο και επικίνδυνο πείραμα. Χριστίνα, σήμερα θα μας κάνεις ένα πάρα πολύ δύσκολο και επικίνδυνο πείραμα. Θα μας φτιάξεις ένα διάλειμμα αλατόνερου τυχαίας συγκέντρωσης. Και πού είναι ακριβώς το δύσκολο? Μου έχει τελειώσει το αλάτι, δεν έχουμε καθόλου αλάτι και θα πρέπει να πας πάνω να το κλέψεις από τη μάνα μου. Πλάκα κάνεις τώρα. Φυσικά και κάνω πλάκα. Η μάνα μου δεν είναι σπίτι, θα χρειαστεί να το κλέψεις από τον πατέρα μου. Καλά, πάω. Ορίστε, το έφερα το αλάτι. Πολύ Πάμε ωραία. να κάνουμε το πείραμα τώρα με το αλατόνερο, να ξεμπερδεύουμε. Πάμε. Έτοιμο το αλατόνερό σου. Ωραία. Πες μου τώρα πώς ένιωσες που πραγματοποίησες ένα τόσο δύσκολο πείραμα. Έτσι ένιωσα. Συγκέντρωση 0,2 μη. Προσλαμβάνεσαι.